Αυτή είναι η Kawasaki ZR2. Η πιο προσιτή, υπερτροφοδοτούμενη μοτοσυκλέτα που υπάρχει αυτή τη στιγμή. Το πρόβλημα είναι πως όταν λέμε προσιτή, υπάρχει κόσμο που φαντάζεται ότι θα την αποκτήσει για να πηγαίνει για ψώνια στο σούπερ μάρκετ. Δεν είναι αυτή η περίπτωση. Ας περιμένουμε να ανοιχτώσει λίγο και πάμε να δούμε τι σημαίνει προσιτή. Η ZR2 είναι μια προσιτή, υπερτροφοδοτούμενη γιατί σου προσφέρει την ροπή της αρκούδας χωρίς να απαιτεί καμία ιδιαίτερη συνθήκη για να τη βγάλεις βόλτα. Είναι η μοτοσυκλέτα που έτσι κι αλλιώς κάνεις βόλτες. Αυτή που έχεις για να κυκλοφορείς, όχι η δεύτερη που βγάζεις από τον γκαράζ μια φορά το μήνα. Όλες οι υπερτροφοδοτούμενες μοτοσυκλέτες που μπορείς να δεις στον δρόμο είναι μέχρι στιγμής αυτές που έχει βγάλει η Kawasaki στην παραγωγή και όσες μετατρέπονται με πολύ κόπο και χρήμα για κόντρες και dragster από τους ιδιοκτήτες τους. Σε αυτόν τον τομέα, βέβαια, οι Hayabusa με τον μαγικό του κινητήρα κυριαρχούν στο κάδρο αντέχοντας τα πάντα. Ωστόσο, καμία από αυτές δεν έρχεται με το κλειδί στο χέρι. Η πρώτη υπερτροφοδοτούμενη παραγωγή ήταν και είναι η ETA2R που κοστίζει όσο 2 ZR2 και δεν βγάζει πινακίδα. Την οδηγείς μόνο στην πίστα, χωρίς βέβαια να υπάρχει πίστα για τα 310 ονομαστικά της άλογα. Η ETA2R δεν ήταν καθημερινή μοτοσυκλέτα, αλλά ούτε και η ETA2 που ακολούθησε λίγο μετά και την οδηγήσαμε στο Nürburgring. Σε καμία περίπτωση δεν ήταν και εκείνη μια μοτοσυκλέτα που θα ήθελες να δουλεύει καλοκαιριάτικα στο ρελαντί ανάμεσα στα αυτοκίνητα. Η γυμνή ZR2 αποτελεί συνέχεια της έκδοσης SX που προσθέθηκε πέρσι στην σειρά ETA2 της Kawasaki. Η SX είναι μοτοσυκλέτα για ταξίδια, ντυμένη με ένα fairing που σε προδιαθέτει να βάλεις βενζίνη στην πλάτη και να μην σταματάς να οδηγείς ούτε για αναφοδιασμό. Η τεράστια διαφορά της ZR2 που ήρθε φέτος στη ζωή μας είναι πως πρόκειται για υπερτροφοδοτούμενη μοτοσυκλέτα που με τον τρόπο που δουλεύει μπορεί να είναι κάθε μέρα μαζί σου. Η Kawasaki, αν θυμάστε από όλα όσα έχουμε πει, έχει φτιάξει μια υπερτροφοδότηση που δεν βγάζει προβλήματα στα 5 τουλάχιστον χρόνια που είναι μαζί μας. Παίρνει κίνηση με πλανητικό κυβότιο 2 σχέσεων και έχει φτιαχτεί με την ίδια τεχνολογία που στέλνει πύραυλο στο φεγγάρι. Δεν είναι υπερβολή, καθώς μονάχα η Kawasaki έχει στα αλήθεια ένα τμήμα κατασκευής δορυφόρων και πυράβλων στο τεράστιο εύρος βιομηχανίας που καλύπτει ως όμιλος. Για να μην πλατιάσουμε στο βίντεο, η εξήγηση για όλα αυτά βρίσκεται στο μοτό με την τετρακάβαλη σουζό στο εξώφυλλο. Απλά κρατήστε πως η φτερωτή που συμπιέζει τον αέρα στο αλουμινένιο φιλτροκούτι ανεβάζοντας έως 2,6 μπαρ κατασκευάζεται από έναν μόνο άνθρωπο. Από ένα ενιαίο μπλοκ αλουμινίου σε μια εργαλειομηχανή που έχει φτιάξει η ίδια η Kawasaki και ελέγχεται από έναν άλλον άνθρωπο, πάντα συγκεκριμένο, πάντα με ακρίβεια πολλών υποδιαιρέσεων του χιλιοστού με τη βοήθεια ενός λέιζερ ακτινογραφικού που επίσης έχει κατασκευάσει η Kawasaki μόνη της. Πρόκειται για ένα προϊόν βιομηχανικό, φτιαγμένο όμως με τρόπο που η βιομηχανία δεν έχει δουλέψει ποτέ στην εποχή μας. Αυτά ισχύουν για την υπερτροφοδότηση συγκεκριμένα. Η υπόλοιπη μοτοσυκλέτα δεν ακολουθεί την ίδια εξωτική συνταγή και είναι ένα καθαρά βιομηχανικό προϊόν. Μην περιμένετε δηλαδή καμία εξωτική σούπερ λεγκέρα ή μια γυμνή κατασκευασμένη με ιταλική φινέτσα που στην γραμμή παραγωγής της τραγουδούσαν ευνούχοι και την συναρμολογούσαν πάνω σε ροδοπέταλα έχοντας καθαρίσει τα χέρια τους με μορμάντιλα. Αυτά μπορεί και να τα δεις στον Borgo Panigale. Έχει βέβαια και η ZR2 πλαίσιο χωροδικτύωμα, όπως όλα τα ETA2 από την πρώτη στιγμή και το πλαίσιο αυτό αντέχει. Το ότι αντέχει το ξέρουμε από την ETA2R που είναι το ταχύτερο όχημα που έχει περάσει ποτέ από το Tatoi και από το συγκριτικό μας στις Σέρρες. Στο Tatoi είδα 360 στο κοντέρ πριν φρενάρω στην γραμμή των 1200 μέτρων ώστε να μην πατήσει το καυτό ελαστικό στο ακάθαρτο γεμάτο πέτρες τέλους του διαδρόμου. Και το αναφέρω εδώ γιατί αναγνωρίζω όλα αυτά τα στοιχεία αυτούσια και στην ZR2. Παραχωρήσεις έχουν γίνει στα όργανα που δεν συνάδουν με την κατηγορία τιμής της, μιας και ό,τι πληρώνεις έχει πέσει στην φτιαγμένη από αγγέλους στερωτή της, με εξίσου λίγες επιλογές στα κατά τα άλλα πολύπλοκα ηλεκτρονικά της. Σε άλλες μοτοσυκλέτες της κατηγορίας έχει θάπηρες επιλογές μπροστά σου να ρυθμίσεις τα πάντα με λεπτομέρειες. Στην ZR2 το μόνο που θέλεις να κάνεις είναι να αφαιρέσεις το traction control. Ναι, έχεις και 3 διαφορετικές χαρτογραφίες απόδοσης για τον κινητήρα, αλλά μετά από λίγο απλά θα το ξεχάσεις στο full power και δεν θα αλλάξεις ξανά. Ακόμα και όταν βρέχει, η γραμμική απόκρουση του γκαζιού σημαίνει πως δεν θα σκοτωθείς αν οδηγείς φυσιολογικά. Είναι βέβαια αυτό το αν, το πραγματικά ανησυχητικό γεγονός, όταν μιλάμε για μια μοτοσυκλέτα που κυριολεκτικά σου σφυρίζει να ανοίξεις τον γκάζι στο τέρμα. Όταν δυναμομετρήσαμε την ETA2R μερικά χρόνια πίσω, ήμασταν δεύτεροι σε ολόκληρο τον κόσμο που πραγματοποιούσαμε ανεξάρτητη δυναμομέτρηση και είδαμε πάνω από 260 άλογα στον τροχό με πανάκριβο αγωνιστικό καύσιμο. Ίδιος υπερσυμπιεστής εδώ, ίδιος κινητήρας, αλλά πολύ λιγότερα άλογα στη γυμνή αυτή έκδοση που στοχεύει στον τρόπο που αυτά καταλήγουν στον δρόμο.
Τα απόλυτα νούμερα της υποδύναμης σηκώνουν συζήτηση στην περίπτωση μοτοσυκλετών όπως η ZR2. Όλες οι μοτοσυκλέτες χάνουν στο δυναμόμετρο την επίδραση του RAM Air, γιατί δεν υπάρχει δυναμόμετρο που να φυσά αέρα με 250 χιλιόμετρα. Δυναμόμετρο μέσα σε αεροσύραγγα έχει μόνο η Akrapovic, όπως θα ξέρετε ήδη από το μοτό. Η εισαγωγή του ZR2, που βρίσκεται δεξιά όπως κοιτάς τη μοτοσυκλέτα από μπροστά ή αριστερά σου όταν κάθεσαι στη σέλα, ρουφά αέρα και τον οδηγεί στην φτερωτή που τον συμπιέζει μέσα στο αλουμινένιο φιλτροκούτι. Όσο περισσότερος αέρας υπάρχει, τόσο καλύτερα δουλεύει η υπερτροφοδότηση, μια συνθήκη που στο δωμάτιο του δυναμόμετρου δεν εξυπηρετείται, παρόλο που το ταΐζουμε με πολλά κυβικά επιταχυνόμενο αέρα. Ας κόψουμε τώρα τη μουσική και την ομιλία και ας ακούσουμε το ZR2 στο δυναμόμετρο πριν δούμε το διάγραμμα υποδύναμης και ροπής. Το διάγραμμα δείχνει μια απόλυτη ευθεία με ένα μικρό δόντι στις 8.800 στροφές που δεν γίνεται αισθητό στην πράξη και μια κορύφωση που ομαλοποιείται στις 10.500 στροφές και τραβάει μέχρι τον κόφτη. Απόδειξη πως υπάρχουν περισσότερες δυνατότητες. Η ροπή είναι αυτή που εντυπωσιάζει. Είναι ένα κάθετο βουνό που το ανεβαίνεις μετά τις 5.800 στροφές. Για μια διάρκεια 3.000 στροφών το διάγραμμα μαρτυρά αυτό που νιώθεις στο δρόμο. Ένα νηλαίες κόπημα του πίσω τροχού. Γι' αυτό και αν ανοίξεις τέρμα τον γκάζι, το ZR2 σηκώνεται σούζα, ακόμη και με το traction control ενεργοποιημένο. Επεμβαίνει η ECU στην τροφοδοσία, την κόβει άγαρμα, ο εμπρός τροχός προσγειώνεται και αμέσως ξανά σουζάρεις. Ή απλά βγάζεις το traction control, μαθαίνεις να καβαλάς αυτό το κύμα ροπής και να σερφάρεις επάνω του με τη βοήθεια του εξαιρετικού φρένου και του ακριβέστατου ride by wire. Η σταθερότητα του ZR2 στην δυνατή επιτάχυνση είναι παραδειγματική, χωρίς κοσκίνισμα του τιμονιού όταν αυτό ελαφραίνει από την ανύψωση του τροχού. Ταυτόχρονα, η σταθερότητα αυτή δεν έρχεται από ακραία φόρτιση μπροστά. Η κατανομή βάρους είναι 47,6% στον εμπρός τροχό, που σημαίνει πως ο αναβάτης παίζει σημαντικό ρόλο στη μεταβολή γεωμετρίας της μοτοσυκλέτας, τόσο με το σωματότυπο όσο και με την στάση του σώματος. Η άνετη θέση οδήγησης σε βοηθά να βγάλεις το σώμα έξω και να σκύψεις μπροστά, πράγμα που θα χρειαστεί να κάνεις έντονες στροφές, οι οποίες δεν είναι το δυνατό σημείο του ZR2 συγκριτικά με τις υπόλοιπες Hypersport μοτοσυκλέτες. Η Kawasaki δηλώνει 19 λίτρα ρεζερβουάρ, αλλά από αυτά περίπου τα 17 είναι ωφέλιμο φορτίο και αν οδηγείς κάπως έτσι, βλέπεις μια μέγιστη κατανάλωση 12,5 λίτρων ανά 100 χιλιόμετρα και μια μέση κατανάλωση 8,8 λίτρων αν καταφέρεις να οδηγήσεις πιο ανθρώπινα. Συγκριτικά με άλλες Hypersport όπως το Street Fighter V4 που στο ίδιο δυναμόμετρο έδειξε 180 ύπους, το ZR2 έχει την ίδια κατανάλωση αλλά σημαντικά καλύτερη ροπή και μεγαλύτερη αυτονομία, καθώς σε ακραία οδήγηση το Street Fighter θα ανάψει λαμπάκι πριν κάνεις 100 χιλιόμετρα. Άλλη μοτοσυκλέτα εκείνη και σαφώς καλύτερη στο στροφιλίκι, όχι όμως και για να κάνεις πράγματα όπως αυτό. Αυτά γίνονται μονάχα με το Kawasaki ZR2. Για αμεσότερη επιτάχυνση χωρίς σούζες στο όριο της πρόσφυσης, ενεργοποιείς τον launch control και ξεκινάς δίνοντας γκάζι και αμολώντας το συμπλέκτη. Μέχρι να αλλάξεις τρίτη ή να πιάσεις τα 150 χιλιόμετρα, το ZR2 θα δώσει με το launch control ενεργοποιημένο ακριβώς το περισσότερο γκάζι που γίνεται να έχεις, χωρίς σπινάρισμα ή σούζα. Το σφύριγμά της ανατριχιάζει τον κόσμο. Το πίσω ελαστικό κλαίει απαρηγόρητα που το έλαχε η συγκεκριμένη μοτοσυκλέτα και ο δεξής σου καρπός γίνεται να σφυρί και τα πάντα γύρω σου καρφιά αν ανοίξεις τέρμα τον γκάζι. Καταιγιστική επιτάχυνση και κτηνώδη ροπή από χαμηλά σε ένα πακέτο που το διαχειρίζεις εύκολα ακόμη και καθημερινά. Αυτά σου προσφέρει η υπερτροφοδοτούμενη ZR2, καλούμενη να κάνει τη διαφορά στο political correct περιβάλλον που ζούμε.
Η εποχή θέλει μοτοσυκλέτες πρακτικές, μοτοσυκλέτες που εξυπηρετούν ανάγκες και λύνουν προβλήματα. Η ZZ2 δεν είναι μία από αυτές. Καμία hypersport δεν είναι. Στην πράξη θα σου δημιουργήσουν και περισσότερα από εκείνα που καλείται ένα μέσο μετακίνησης να λύσει. Με ανταπόδοση μερικές στιγμές αδρεναλίνης. Όμως είναι γλυκό αυτό το ποτό και μοτοσυκλέτες σαν το ZZ2 αστήρευτες πηγές που σε ταΐζουν με μέτρο και με ασφάλεια. Έτσι και πάρεις γεύση, αντιστέκεσαι δύσκολα.